έχουν χωριστεί πολλοί οι καλλιτέχνες και δεν δουλεύουν όλοι συλλογικά για το θέμα ποντιακή μουσική. Νομίζω ότι δουλεύουν ατομικά για προσωπική τους προβολή και χρήμα. Να μην ξεχνάμε, δηλαδή, να μην λέμε, παράδειγμα τώρα όπως είναι και επίκαιρο το θέμα στη γενοκτονία, όλοι μαζί, να δείχνουμε μόνο τον ότι είμαστε ενωμένοι και μετά υπάρχει αυτή, πώς να το πω, δεν ξέρω, δεν μπορώ να βρω τη λέξη να πω ότι, δηλαδή γίνεται ζημιά, πώς να σου πω, οι καλλιτέχνες κάνουν ζημιά στην ποντιακή μουσική. Είναι πολλοί καλλιτέχνες, το λέω ευθέως, γιατί έτσι έμαθα να λειτουργώ για τη ράτσα μου και για τον πολιτισμό μου. Πρέπει να το προσέξουν και στη δεύτερη μοίρα, ο κόσμος έχετε σε δεύτερη μοίρα. Δηλαδή, να ξέρει τι ακούει και να βιώσει την ποντιακή μουσική. Τέλος πάντων, να μην ακούει μόνο τη λύρα και να λέει «Α, εγώ είμαι πόντιος». Όχι, δεν έχει τέτοια. Εδώ γεννηθήκαμε για να κάνουμε τουλάχιστον αυτή την προσφορά και την υποχρέωση που έχουμε στον πολιτισμό μας, να την κάνουμε σωστά. Είναι σημαντικό το θέμα. Γιατί θα εξαφανιστεί η μουσική, έτσι όπως γίνεται. Καλά, είναι και βέβαια πρέπει να ασχοληθούν και οι φορείς των ποντίων, έτσι. Σύλλογοι, ομοσπονδίες. Σύλλογοι, ομοσπονδίες και είναι άλλο θέμα, ας το κοιτάξουν οι ίδιοι. Αλλά όσον αφορά για τους καλλιτέχνες μπορώ να το πω, γιατί ακούω, δηλαδή προσέχω τι παίζονται στα ραδιόφωνα και προσέχω τι βγάζουν οι καλλιτέχνες. Όχι, είναι, σε κάποια φάση είναι απαράδεκτο. Πρέπει να το σώσουμε, παιδιά, και μπορούμε να το σώσουμε όλοι μαζί, όχι μόνο οι καλλιτέχνες. Έτσι. Έτσι, για να μην παρεξηγηθώ. Να μην παρεξηγηθώ. Αν ο καθένας στην περιοχή του και στο χωριό του, είτε Κασλής είναι, είτε ο Κορομνέος είναι, είτε από την Νικόπολη είναι, είτε από την Σεβάστια είναι, ξέρω εγώ, οπουδήποτε του. Και από τα Σούρμενα, ξέρω. Τα Σούρμενα, ξέρω εγώ. Ψάξουνε και βρούνε, υπάρχουν σκοποί. Όπως κάναμε εμείς στο Πρωτοχώρι. Μια πολύ όμορφη δουλειά. Βεβαίως. Λοιπόν, και βγάλαμε ακριβώς αυτό το πράγμα που υπήρχε. Γιατί θα χανόταν, έτσι. Αυτό λέω να κάνουν οι καλλιτέχνες, να ψάξουν όμως. Και ο καθένας στην περιοχή που ζούσε, ο παππούς του κτλ., είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσουν να κάνουν από 2 CD ο καθένας. Τα κατάλαβες. Για να μην παρεξηγηθώ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν γράφονται τραγούδια σήμερα. Αλλήμονο, δεν λέω αυτό. Με σωστή. Ναι, βεβαίως. Υπάρχουν, βεβαίως. Ποιος είμαι εγώ τουλάχιστον. Εγώ δεν ισοπαίδωσα όλο το θέμα, έτσι. Απλώς βάζω εκεί ένα ερωτηματικό ότι προσέξτε.